Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Hello Neighbor και θα δείξω πώς γίνεται να τερματίσουμε το Act 1. Για ποιον θέλει να παίξει μια πράξη, δηλαδή ένα Act που δεν ξέρει, θα πάει εδώ πέρα, λέξτε πράξη και έχει όλα εδώ. Αλλά σήμερα θα παίξουμε το 1. Τα πατάμε παρέλευση. Για ποιον θέλει να δει το βίντεο, απλά να μην τα περάσει. Πέρα μας δείχνει την ιστορία. Γεια σου γειτόνα, τι κάνεις? Και τώρα σηκωνόμαστε εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μας, οπότε εδώ πέρα μπορούμε να μπαίνουμε και να παίρνουμε πράγματα σαν αυτό, εδώ πέρα, να το ένα, μπορούμε και αυτό. Και πάμε τώρα να εδώ πέρα να τους σπάσουμε το τζάμι για να μπορούμε μετά να πάμε πάνω. Δεν έφτασα. Ωραία. Πάμε σιγά για να μην βγει ο γείτονας. Ωραία, πάμε να πάρουμε 2 ή με την ακρίβεια ας πάρουμε αυτό, τον κάδο. Ωραία, τον πήρα. Και όσο δεν ακούει ο γείτονας, νάτσου. Με είδε. Τώρα εγώ θα ανέβω εδώ πάνω για να μην μπορεί να έρθει. Και όμως ήρθε. Τώρα ο γείτονας δεν ξέρω που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Κάπου λογικά να τους κάνει γυμναστική άμα τον βλέπετε εδώ πέρα. Εμείς πάμε σιγά σαν να μην γίνεται τίποτα. Τίποτα παιδιά. Πάμε απλά να πάρουμε πράγματα από το σπίτι του. Αυτά. Μόνο. Εδώ ανεβαίνουμε πάνω. Και μετά εδώ πάνω. Επειδή πεθάναμε, δεν χάσαμε ότι το σπασμένο παράθυρο, οπότε όποιον το βολεύει παίρνει και το σπάει μετά έτσι. Πάμε εδώ πέρα, βγάζουμε αυτό και μπαίνουμε εδώ μέσα. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι αυτό το κλειδί εδώ, άμα καταφέρω ποτέ να το πάω, ωραία. Αυτό εντάξει, όποιος θέλει το παίρνει, όποιος θέλει όχι, εγώ δεν το παίρνω, αλλά θα σας δείξω τι κάνει για όποιον το χρειαστεί. Να πας εδώ και ξυπνώ πάνω. Και απλά ξεκλειδώνεις την πόρτα. Τώρα εμείς αυτό που θέλουμε είναι το άλλο κλειδί.
σε μην με είδε ο γείτονας. Ωραία. Χρειαζόμαστε το μαγνήτη οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε το μαγνήτη. Και άμα θέλουμε μπορούμε να έρθουμε εδώ. Δηλαδή επειδή πηδάει πολύ ψηλά ο παίκτης, δεν ξέρω για τον καθένα πώς το βολεύει. Εγώ θα έλεγα ας πάρουμε τα κουτιά, επειδή είπαμε μπορεί να πηδάει ψηλά αλλά όχι και τόσο. Κάντε ό,τι θέλετε, θα καταλάβετε όμως γιατί το λέω. Άμα από πίσω, χωρίς να είμαι εκεί. Όπου κάπου εδώ, να τον είδατε, τον είδατε. Ωραία, ανεβαίνουμε εδώ. Όχι, αυτό θέλουμε εμείς. Το άλλο είναι απλά ένα πράγμα που όποιος θέλει το παίρνει. Είναι. Όχι το καλό, στρώμαξα. Πετάχτηκε. Το είδατε και εσείς, τι ήταν αυτό. Με πιάσαι. Τι ήταν αυτό τώρα, τρόμαξα. Πετάχτηκε. Το σου πέχω πηδάει. Είδατε, χαρά τον έχει πιάσει που έχω έρθει σπίτι, τέρμα. Χαίρετε, πάμε, χοροπηδάει ό,τι πας. Θα ακολουθήσουμε. Σπάμε από εδώ. Άνοιξε, άνοιξε. Ωραία. Είναι κοντά, είναι κοντά, είναι κοντά. Ωραία, το πήρα και τρέχω. Τρέχω. Δεν ξέρω πού είναι. Απλά τρέχω. Α, δεν με έχει δει, δεν με έχει δει. Ωραία. Πάμε εδώ. Εδώ. Τώρα με κυνηγά, να το ξέρετε, θα μας έρθει λογικά κάπου από εκεί πάνω. Τώρα δεν ξέρω. Λέω καλύτερα ας μην πετάξουμε αυτό εδώ το πράγμα. Ας πετάξουμε αυτό. Και απλά τρέχω. Γεια σου, τι κάνεις, καλά? Στο πάμε λίγο extreme το πράγμα. Άνοιξε. Δεν ανοίγει λέει. Έτσι το κάνω. Τρόμαξα πάλι. Σου πετάει και μπροστά. Τι το κάνω αυτό το πράγμα. Τέλος, έχει φάει κόλλημα να σου εμφανίζεται μπροστά σου πάντα. Στις χειρότερες στιγμές. Λέει, τώρα δεν με νοιάζει, εσένα βρήκα, εσένα τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Πάμε να το καθυστερήσουμε, οπότε ας το σπάσουμε αυτό το τζαμάκι. Και απλά τρέχουμε τώρα. Εμείς θα θέλουμε να μπούμε κρυφά από μπροστά. Κάπου θα είναι τέλος τώρα, τι. Εκεί μέσα. Πάλι τι να πω ρε παιδιά, τι έχει μάτια, τι μάτια έχει αυτός ο άνθρωπος. Όπου πάω, το παραμικρό βήμα, μέσα στην αυλή του να πατήσω, τέλος. Σε έχω πιάσει λέει, τέλος. Άμα ξαναμπεί στην αυλή μου, αντίο. Άντε φύγε από εκεί πέρα, πήγαινε από πίσω τώρα να πάμε να ανοίξει την πόρτα. Έλα, στην πίσω αυλή σου έχω ένα δώρο. Μια Λαμπορκίνη, έλα. Ένα αυτοκίνητο σε περιμένει. Εντάξει. Βλέπετε, δεν τα θέλει τα δώρα.
Νάτος! Ναι! Τι κάνεις? Όντως! Πα! Θα με δει, εγώ το λέω. Όχι, έχεις. Γεια! Αυτό ήθελα όντως να το δείτε. Τώρα είμαστε στα όνειρα του Neighbor. Δείτε εδώ. Εδώ πέρα είναι όποιος έχει δει και το Hide and Seek ή όποιος το έχει παίξει, καταλάβει, επειδή έχει γίνει κακός άνθρωπος. Είχε πάει, βλέπετε εδώ. Είναι. Σε αυτό το αμάξι, γι' αυτό είναι και τρακάρισμένο εκεί πέρα. Είχε πάει με τη... Να το, αυτό το βλέπετε, είχε τρακάρει με τη γυναίκα του. Και γι' αυτό από τότε είχε γίνει κακός άνθρωπος. Άμα δείτε. Δείτε εδώ πέρα την ιστορία. Neighbor Clay. Πέθανε η γυναίκα του. Και δεν θυμάμαι. Α, ναι, πρέπει να προχωρήσω λογικά. Ξέρω, στο μισό λεπτό θέλω να σας δείξω κάπου κάτι έδειχνε. Εν τω μεταξύ, άμα το... Τώρα το είδα. Άμα το παρατηρήσετε, ότι πας έχει βάλει τηλεοράσεις και καναπέδες. Πόσο λεφτά χαλάει ότι πας. Τηλεοράσεις και καναπέδες. Λέει σιγά μωρέ, απλά τα παίρνω δωρεάν, ξέρω εγώ. Να τους εκεί πέρα. Λέει, θα σου πάω να αράξω τώρα. Πάμε να τον δούμε. Αλήθεια, θα έρθεις. Τέλεια. Εν τω μεταξύ δεν έρχεται, λέει. Άστα αυτό να κάνει γύρω. Θα φύγει ποτέ. Μισό λεπτό την άκρη. Εν τω μεταξύ όση ώρα έπαιζα, θα δείτε το χέρι μου δεξιά και θα πείτε τι στο καλό. Είναι ένα hack που έκανα μόλις τώρα. Εδώ δείχνει, εδώ πέρα άμα δείτε, αριστερά, κάτω αριστερά, δείχνει πως έχω έναν κάδο, αλλά έκανα κάτι και δεν έχω. Και άμα πάω να πετάξω, έχω αυτό. Θέλετε να σας το δείξω, πάμε. Ωραία. Πάμε εδώ πέρα με το μαγνήτη, τραβάμε και πηδάμε. Και δείτε τώρα τα χέρια μου. Πάμε να δούμε μέσα τι κάνει ο τυπάς. Ακόμα τηλεόραση βλέπει. Ξεκλείδωσα. Και πήγαμε κάτω. Τώρα είμαστε στο κάτω μέρος. Στο υπόγειο. Για εδώ πέρα. Είναι απλά τα πράγματα. Να μην σε βρει ο γείτονας. Επειδή και αυτός έρχεται. Απλά μπορεί πολλές φορές να μην τον έχετε δει ή σπάνια να τον δεις. Το θέμα είναι να μην σε βρει. Άμα σε βρει δύσκολα το νικάς. Δύσκολα μετά, πολύ δύσκολα τα πράγματα. Καθίστε να το ανοίξω, μην έρθει να πει ποιος κλείνει τα ρεύματα για να πάω να ελέγξω. Και να ξέρω από το πουθενά να μου εμφανιστεί. Τρομάξτε με αυτό, εγώ το ήξερα. Εμφανιστεί ένας γύρος, λέει σε βρήκα. Φακός, ναι! Δεν το χρειαστούμε. Στο σκοτάδι. Τι κάνει τώρα. Θα κάνω το hack, μήπως. Να σας δείξω. Είναι χρήσιμο. Όχι, τι κάνω. Μου άδειες τη βέντολη. Για μου άδειες, δεν έχω τα κλειδιά. Παιδιά, αυτό το πράγμα έκανε όλη αυτή τη ζημιά. Μήπως να το δοκιμάσω και σπίτι μου, να κάνω. Μήπως όντως πετύχει και σπάσω. Φανταστείτε τώρα, λέει,
Όπα, ήρθα. Είναι ο γείτονας, ξέρω εγώ. Δεν μπορώ να το σηκώσω το πέρα. Ας μην είναι πουθενά ο άλλος. Και κλαίω μετά, λέω, ήρθε. Κάποια στιγμή νόμιζα ότι ήταν αυτός. Παιδιά, καθίστε πριν ανοίγουμε να λέμε. Άστο να κλείδωμε. Άστο, δεν κάνω κανένα. Δεν είναι σωστό να γλιτσάρω το παιχνίδι. Κάνουμε κακά πράγματα. Παίζουμε πάντα δίκαια. Να το εδώ πέρα ήθελα. Είναι εδώ πέρα. Είναι εδώ πέρα, παιδιά. Παιδιά, βλέπετε την οθόνη. Ω, παιδιά, νάτος. Παιδιά, κάπου τον είδα, δεν ξέρω, κάτι είδα τα ρούχα του. Να, τα πόδια του. Το βλέπετε, όταν βγαίνω και μπαίνω. Κάτι φαίνεται. Δεν ανοίγω, δεν θέλω να το ρισκάρω. Το κλειδωμένο. Σου έφυγε αυτό εδώ το μέρος. Και εδώ κλειδωμένα. Παντού κλειδωμένα. Αυτό είναι το δωμάτιο μας. Ξέρετε. Το θέμα είναι να μην με εμφανιστεί ο άλλος. Αλλιώς ξέρω τι θα κάνω. Νάτος. Παιδιά, νάτος. Παιδιά, πάω να κλειδωθώ. Τον είδατε. Δεν βγαίνω από εδώ. Εγώ το λέω. Δεν βγαίνω από εδώ. Μια καρέκλα στο inventory. Δεν έχω καρέκλα. Νάτι καρέκλα. Αυτή θα κάνω πολλά πράγματα. Είναι κρύβα, όχι. Δεν θα κάνω αυτό. Θα κάνω αυτό που είπε. Που πηδάσαν 500 μέτρα, μη σου πω. Ας το κάνω. Γιατί να μην το κάνω. Πρέπει άλλη μία καρέκλα να δω. Ή κουτιά, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Ας να κλείσω και εδώ πέρα για καλό κάπου. Η τηλεόραση μου κάνει. Θα κάνω αυτό. Παιδιά, μέχρι και εγώ θα τον έβλεπα. Μέχρι και εγώ, άμα ήμουν αυτός, θα έβλεπα ότι κάποιος είναι εκεί πέρα. Μεταξύ ο άλλος χαμπάρι. Ξέρω εγώ, τίποτα ρε παιδιά. Ποιος ήταν εκεί πέρα άτομο. Όχι. Είμαι προσβάλλεται τώρα ότι είμαι τυφλός. Έτσι θα λέω. Εντάξει, κάνει και σούζε και δεν πέφτει. Ωραία. Τέλεια. Χρειαζόμαστε ακόμα ένα αντικείμενο. Και νομίζω, δεν ξέρω ποιο είναι αυτό το αντικείμενο. Οπ, τι έχει μέσα, τίποτα. Καρέκλα. Ω, και αυτό θα μας χρειαστεί. Ας πάρω και ακόμα ένα τέτοιο. Αυτή τη στιγμή απλά σας δείχνω πώς να τερματίσετε το κάτω μέρος χωρίς να σας πιάσει. Ωραία. Τι να πω. Τώρα, εν τω μεταξύ, ο γείτονας παίζει να κάνει τον αδιάφορο.
Τέλος πάντων. Ναι, όχι. Όχι. Θέλω να γλυτσάρω τα παιδιά. Έλα! Κάτι κάνω. Και απλά έτσι τερματίζει το Hello Neighbor. Μετά όμως πώς βγαίνεις? Αυτό δεν το σκέφτηκα. Όχι, εντάξει, τρόμαξα. Αυτό. Εντάξει. Τώρα το θυμήθηκα. Δεν είμαστε Roblox. Όπως το Roblox, ξέρω εγώ, δεν... Εντάξει, εδώ πέρα βέβαια. Σου λέει τώρα σκάει από το πουθενά Neighbor και σου λέει τώρα δεν πας πουθενά, όλα από την αρχή. Και τώρα είμαστε στο τέλος. Γεια σου. Δείτε τον, μας κυνηγάει. Με έπιασε. Πάλι με έπιασε. Πώς τρέχει αυτός? Τι, πόσο γρήγορα. Μήπως γλίτσα το παιχνίδι όντως? Να το. Έστε εδώ. Έστε εδώ τον άλλο. Έλα! Και αυτό ήταν το Hello Neighbor.